Θέλω να σας πω ένα σύνθημα που έγραψα για τον Παναθηναϊκό όταν ήμουν κόκαλο χτες το βράδυ και δεν με ενδιαφέρουν δικαιώματα και μαλακίες και τέτοια. Το μόνο που θέλω είναι να σας αρέσει αν σας αρέσει. Ακούστε λοιπόν. Γεννήθηκε σαν παραμύθι βγαλμένο απ' τα παλιά και έγινε αρρώστια σε κάθε πράσινη καρδιά. Τώρα ματίστηκε ο Καλαφάτης, ο αρχηγός, και ζήσαμε διακρίσεις, γαμιέται ο Ολυμπιακός. Φτάσαμε στο Wembley, μα ο Άγιαξ ήταν και αυτός δυνατός. Και καπνού και πήγαμε στους 8 και σφύριζε το καπνού από το 78. Ζήσαμε όνειρα που έγιναν αλήθινα και τώρα είναι εκατομμύρια άρρωστα πράσινα μυαλά. Περάσαμε δύσκολες στιγμές, μα επιθυμίες μας θα γίνουνε πραγματικές. Πίστη στην ομάδα και ο ΠΑΟ θα ξαναγίνει αρμάδα και θα μετατρέψουμε σε Ελλάδα και παντοτινά. Και ο ΠΑΟ έμεινε στην ιστορία γιατί όταν τελευταίο παιχνίδι του ΕΑΝΤΑ στο γήπεδο αυτό καρφώθηκε από τον Πόλωνο. Ζήτω η 13, κρατάει την πράσινη σημαία μας ψηλά και στον κόσμο όλο τα παιδιά της γίνανε γνωστά. 116 χρόνια τη σημαία μας ψηλά.